Ο ανακριτής που χειρίζεται την υπόθεση των τεμπών ζήτησε την αναπαράσταση του δυστυχήματος. Η Γεωργία Λαγού είναι δίπλα μου και έχει το αποκλειστικό ρεπορτάζ. Και όλα συνέβησαν, Νίκο, 2 μήνες μετά το πολύ νεκρό δυστύχημα, δηλαδή τον Απρίλιο του 2023. Ο εφέτης ανακριτής Λάρισσας, ο κύριος Μπακαήμης, ο οποίος χειρίζεται την ανακριτική διαδικασία, με παραγγελία του διόρισε πραγματογνώμονα και του ζήτησε ψηφιακή αναπαράσταση της σύγκρουσης. Βλέπουμε και το βίντεο. Δηλαδή, με λίγα λόγια, ο δικαστικός λειτουργός, Νίκο, ήθελε να έχει μια σαφή, μια πλήρη εικόνα τι ακριβώς συνέβη εκείνη την τραγική νύχτα. Βλέπουμε ότι είναι λίγα λεπτά μετά τις 11. Η μοιραία αμαξοστοιχεία, η επιβατική αμαξοστοιχεία φεύγει από το σταθμό Λαρίσσης αφού έχει αποβιβάσει επιβάτες. Και τώρα ξεκινάει... Αυτό που βλέπουμε είναι η ψηφιακή αναπαράσταση. Ακριβώς, η ψηφιακή αναπαράσταση. Τεχνητή νοημοσύνη χρησιμοποιήθηκε. Και ζήτησε μέσω της τεχνολογίας. Είδαμε το μοιραίο κλειδί, το 118α, που όπως υποστήριξε ο σταθμάρχης, ξέχασε να γυρίσει. Το ολέθριο λάθος. Και εδώ, αυτήν τη στιγμή, 11 λεπτά, 12 λεπτά τα τρένα κινούνταν στην ίδια σιδηροτροχιά και βλέπουμε αυτήν την εικόνα. Τη σύγκρουση, βαγόνια να εξφενδονίζονται. Και λίγα σε κλάσματα δευτερολέπτου, στην ψηφιακή αναπαράσταση, θα δούμε και την πυρκαγιά. Την ανάφλεξη. Να ευχαριστήσουμε τη Γεωργία Λαγού.